Θα κάνουμε πρώτα. Πάμε. Θα γυρνάμε. Μπράβο, πολύ μου. Έτοιμος. Το πόδι, πώς το τραβάμε. Μπράβο. Ξανά. Έτοιμος. Πάμε. Χωπ. Μπράβο. Άλλη μια φορά. Μπράβο. Έτοιμος. Και τώρα τι λέμε. Θα σε σκίσω. Τι κάνουμε άλλο. Σκεφτόμαστε. Αναπνοή. Έτοιμος. Αλλά δύο θα πάρω από το πάνω και θα δω. Πάρε κι άλλο μαξιλάρι, γιαγιά. Μέχρι που πήγαν. Όχι, πάνω πήγες. Θέλει κι άλλο μαξιλάρι. Κοίτα, κοίτα εγώ. Μην κάνεις καλό μαξιλάρι. Ναι. Κι άλλο μαξιλάρι. Τα δύο είναι πιο δύσκολο. Περίμενα να βάλω κι άλλο μαξιλάρι. Για μας τα δύο δεν είναι δύσκολο. Όχι, για μας όλα. Κι άλλο μαξιλάρι. Για μας τώρα. Σε κουραζόμαστε τα καράγια, πρώτα τα καράγια. Τα καράγια. Πάμε. Αναρώνουμε. Έτσι. Μην τα ξεχνάμε. Θα το αφήνουμε το κοντάρι εδώ να κουμπάει. Εκεί κάνουν τα χεράκια έτσι. Εκεί τα χεράκια. Να κουμπάει. Άντε. Λοιπόν. Κάνουν έτσι να το κάνουν. Και εγώ τα ανάβω τα φώτα και η γιαγιά στα σμήνη. Μην κάτσουν ρεύμα. Ναι. Έτοιμος. Αν λέει ο προπονητής. Έτοιμος. Έτοιμος. Και πού πήγε. Γελάμε. Σταματάμε. Συγκεντρωνόμαστε. Λέμε θα σε. Το χέρι. Πώς. Πώς το λέτε. Άντε, πάρτε κοντάρι σου. Τα χέρια. Είναι και τι κόστα Πώς. Ναι. Συγκεντρωνόμαστε. Δεν γελάμε. Τα δάχτυλα σου. Δεν τα γελάω. Περίμενε να γελάς, γέλασε. Ρεκόρ θα κάνουμε. Ρεκόρ θα κάνουμε. Θα σπάσουμε Θα εγώ. σπάσουμε. Έτοιμος. Ναι. Σήμερα είναι Παρασκευή 16 Φεβρουαρίου του 2007 και πάμε να σπάσουμε. Ρεκόρ. Έτοιμος. Ηρεμείς, συγκεντρωνόμαστε. Το κοιτάμε. Μπράβο. Εγώ. Έτοιμος. Περίμενε. Χέρια. Να κολλάνε τα χέρια. Να κολλάνε, να μην μας γλιστράει. Πάμε. Κοντά μου, κοντά μου. Συγκεντρωνόμαστε. Θα σε σκίσω. Ένα, δύο. Τώρα φέρω ένα, θα πάω εκεί. Τελεία. Ένα, δύο, τρία. Θα σου πω. 6. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6. Σαν να μην ριζιόφωνο.